Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω που αναποκριθήκατε και επενδύετε κι εσείς το χρόνο σας σήμερα εδώ μαζί μας. Η εισήγηση μου είναι 10 λεπτά περίπου και ξεκινάω αμέσως. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, μαζευτήκαμε σήμερα εδώ μια ομάδα επιχειρηματιών, επαγγελματιών και αυταπασχολούμενων από τον χώρο της παραγωγής, των υπηρεσιών και του εμπορίου. Και έχουμε όλοι ένα κοινό χαρακτηριστικό. Προερχόμαστε όλοι μας από τον κόσμο των επιχειρήσεων. Γνωριζόμαστε μεταξύ μας από το αποτέλεσμα της καθημερινής μας εργασίας, τη δράση μας στον επιχειρηματικό στίβο που παλεύουμε καθημερινά. Δουλεύουμε με ρομαντισμό και δυναμισμό και καταφέρνουμε με μεγαλοψυχία μικρές αλλά και σπουδαίες νίκες, όχι μόνο στη δική μας καθημερινότητα, αλλά και σε αυτή της τοπικής μας κοινωνίας. Οι μέρες που ζούμε είναι μοναδικές. Η ελληνική κοινωνία βρίσκεται σε μια δίνη εξελίξεων με καθημερινές επιπτώσεις στην οικονομική, στην κοινωνική και κατά συνέπεια την πολιτική ζωή του τόπου μας. Είμαστε θεατές αυτής της κατάρρευσης που βιώνουμε καθημερινά. Αφήνουμε να χαθεί όχι μόνο η δική μας ζωή, αλλά θέτουμε σε κίνδυνο και την ζωή των επόμενων γενεών. Ωστόσο, κανένα από τα πολιτικά κόμματα δεν έχει να μας καθοδηγήσει, δεν έχει να μας εμπνεύσει ως προς το πού πρέπει να πάμε. Πιστεύουμε ότι ήρθε η ώρα να ενώσουμε δυνάμεις, ψυχή, μυαλό, φωνή, όλοι εμείς, άνθρωποι με αποδεδειγμένη εμπειρία, δράση και αποτελεσματικότητα. Ήρθε η ώρα να αναλάβουμε το μερίδιο της ευθύνης που μας αναλογεί, καθώς όλα αυτά τα χρόνια δουλεύουμε μοναχικά στο στίβο της πραγματικής εργασίας και παραγωγής, αλλά χωρίς την πολιτική ενασχόληση, εγκαταλείποντας συχνά στην τύχη τους επαγγελματίες της πολιτικής, οι οποίοι, όπως αποδείχθηκε πολλές φορές, διαθέτουν τη λάθος εμπειρία, παρουσιάζουν έλλειμμα γενναιότητας πολλές φορές, μεγαλοψυχίας και τελικώς πατριωτισμού και συλλογικής συνείδησης. Σήμερα λοιπόν, σε αυτή εδώ τη συνάντηση, θα σας παρουσιάσουμε την πρωτοβουλία μας. Την πρωτοβουλία επιχειρηματιών για την επιχειρηματικότητα και την κοινωνία που έχει στόχο να βρεθούμε μαζί άνθρωποι που προερχόμαστε από το χώρο της επιχειρηματικότητας. Να διατυπώσουμε τις απόψεις μας για την οικονομική, κοινωνική και πολιτική κρίση που διανύουμε το τελευταίο διάστημα. Να προτείνουμε, να συμφωνήσουμε και να υποστηρίξουμε λύσεις για την κοινωνία και την επιχειρηματικότητα που μπορούν να μας εμπνεύσουν και να μας οδηγήσουν μπροστά. Να διερευνήσουμε, αν μπορούμε, να συμφωνήσουμε για την ανάληψη κάποιων πρωτοβουλειών και δράσεων για την προώθηση των λύσεων αυτών. Ελπίζουμε τελικά να καταφέρουμε να σας εμπνεύσουμε και να σας πείσουμε να εμπλακείτε. Θα προσπαθήσω να περιγράψω τη σημερινή κατάσταση που βιώνουμε όλοι μας μέσα από τη δική μου οπτική, λέγοντας τα εξής. Πρώτον, η ελληνική κοινωνία βρίσκεται σε μια κρίση αξιών. Η τιμιότητα, η συλλογικότητα και η προστασία των κοινών αγαθών έχουν ξεχαστεί. Η εργασία έχει αντικατασταθεί από την δουλεία ή την υπεκφυγή. Έχουμε ξεχάσει ότι η χώρα μας είναι ένας τόπος που διαθέτει αυθονία φυσικών αγαθών, ικανό να μας εξασφαλίσουν μια αξιοπρεπή ζωή και ένα υψηλό βιωτικό επίπεδο. Η αστιφιλία και τα κοινωνικά πρότυπα που αναπαράχθηκαν τα τελευταία χρόνια συνιστούν τα βασικά αίτια της οικονομικής και κοινωνικής μας κατάρρευσης. Δεύτερον, οι επιχειρήσεις κλείνουν καθημερινά. Θέσεις εργασίας χάνονται. Ξεκίνησε η μετανάστευση των Ελλήνων. Το ανθρώπινο δυναμικό της χώρας μας, ο κυριότερος παράγοντας της ανάπτυξης, εξανεμίζεται. Τρίτον, η πολιτική ζωή του τόπου καταρρέει, αφού προηγουμένως οργάνωσε ένα σύστημα στο οποίο ο πολίτης ήταν ο παθητικός ψηφοφόρος και το κομματικό στέλεχος που δεν έχει δικαίωμα να εκφράσει παρά μόνο υποχρέωση
να ακολουθήσει τη γραμμή του κόμματός του. Ο Σκουτήρας είναι ο αρχηγός του κόμματος, ο οποίος διαλαλεί τις απόψεις του και διακηρύσει την πολιτική του γραμμή από τα μπαλκόνια, νύπτοντας πολλές φορές τα χέρια του όταν οι συνεργάτες του, οι στενοί του συνεργάτες, άλλα έλεγαν και άλλα έκαναν. Και όταν απορρίψουμε τον ένα Σωτήρα, τη θέση του θα πάρει άμεσα ο επόμενος. Τέταρτον, οι θεσμοί βάσει των οποίων λειτουργεί η πολιτική, η κοινωνική, η οικονομική και συνδικαλιστική ζωή του τόπου μας, όχι μόνο δεν λειτουργούν, αλλά προδιαγράφουν και τη συνέχιση της πορείας μας στα διέξοδα που ζούμε. Δεν πείθομαι ότι μπορεί να αλλάξει κάτι αν μια χούφτα διεφθαρμένων πολιτικών ή συνδικαλιστών ή επιχειρηματιών συρθεί στη δυσφήμιση και στην αρένα των λεόντων. Είναι απαραίτητο να αλλάξουν οι θεσμοί, έτσι ώστε να διασφαλίζεται η λειτουργία της δημοκρατίας και να σταματήσουμε να παράγουν επαγγελματίες στην πολιτική, στον συνδικαλισμό, στους χώρους εκπροσώπησης. Οι θεσμοί πρέπει επίσης να προβλέπουν και γιατί όχι και να επιβάλλουν τη συμμετοχή όλων των πολιτών, αν θυμηθούμε από τον Περικλή, στη λειτουργία των κοινών, έτσι ώστε να διασφαλίζεται η ενεργό συμμετοχή. Είναι ανάγκη να θεσμοθετηθούν αρχές αξιολόγησης και ελέγχου του κάθε δημόσιου φορέα, της κάθε κυβερνητικής θέσης, του κάθε θεσμού εκπροσώπησης. Αγαπητές φίλες και φίλοι, έχουμε διαπιστώσει ότι η κοινωνία μας λειτουργεί με σοβαρό έλλειμμα δημοκρατίας, αναξιοκρατία, εκτεταμένη διαφθορά και διαφάνεια, πνίγοντας τις περισσότερες πρωτοβουλίες του ιδιωτικού τομέα που δεν προέρχονται από τους διαδρόμους της πολιτικής και οικονομικής εξουσίας. Μέχρι σήμερα τα πράγματα από όλους μας δεν έγιναν όπως θα έπρεπε. Όλοι τελικά έχουμε ευθύνη παθητική ή ενεργητική. Ήρθε η ώρα να πούμε φτάνει. Δεν περιμένουμε ένα αποτελεσματικότερο κράτος που θα εκπληρώσει κάποτε το πολυπόθητο κοινωνικό του ρόλο. Κουραστήκαμε να στηρίζουμε τις ελπίδες και τα όνειρά μας σε μεγάλα λόγια και μεγαλεπίβολα σχέδια. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε αυτή την πρωτοβουλία. Την πρωτοβουλία επιχειρηματιών για τη νέα επιχειρηματικότητα και την κοινωνία. Στην πρωτοβουλία αυτή είμαστε εμείς, οι αφανείς πολίτες, που δημιουργήσαμε επιχειρήσεις και παλεύουμε καθημερινά γιατί αποφασίσαμε ότι δικαιούμαστε μια καλύτερη ζωή. Που δημιουργήσαμε πολιτισμό και υπερασπιζόμαστε την τοπική μας κοινωνία όπου ζούμε εμείς και τα παιδιά μας. Που θέλουμε να ζήσουμε μαζί με τους συνανθρώπους μας και όχι σε βάρος τους. Που σκοπεύουμε να ξαναδώσουμε νόημα και προορισμό στη ζωή μας και όχι απλά να επιβιώσουμε. Που αποφασίσαμε να μην συμπράξουμε ξανά με δημόσιους λειτουργούς που μας εξωθούν να αναπτύξουμε πελατειακές σχέσεις για να επιτρέψουν στις επιχειρήσεις μας να επιβιώσουν οικονομικά. Μια πρωτοβουλία που αν πετύχει θα προκαλέσει αντιδράσεις σε ολόκληρο το φάσμα της κοινωνικής, οικονομικής και πολιτικής ζωής της πατρίδας μας. Στη συνάντηση αυτή περιμένουμε να ακούσουμε τις δικές σας απόψεις, να συμφωνήσουμε στις αρχές που θέλουμε να μας εμπνεύσουν και να μας οδηγήσουν μπροστά. Περιμένουμε να συμφωνήσουμε στην ανάληψη πρωτοβουλειών και δράσεων για την προώθηση των λύσεων που θα προκύψουν. Προϋπόθεση, αλλά και ζητούμενο από όλους εμάς που θα εμπλακούμε, είναι να αποδεχτούμε καταρχάς το αυτονόητο. Ένα σύνολο αρχών στην καθημερινότητά μας, στην επιχείρησή μας. Είναι το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε για να αλλάξει η κοινωνία μας. Οι αρχές αυτές που σας παρουσιάζω για συζήτηση χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Καταρχάς, στην κατηγορία του συμμετέχω. Συμμετέχω στα κοινά. Ενθαρρύνω τους άξιους συμπολίτες μου να συμμετέχουν στα κοινά. Εμπλέκομαι στα κοινά και στην διαμόρφωση προτάσεων. Ποιοι από εμάς έχουμε πάει σε ένα δημοτικό συμβούλιο στην πόλη μας. Η άσκηση του δικαιώματος του πολίτη να συμμετέχει
από τους περισσότερους από εμάς έχει ξεχαστεί. Προσπαθώ να αλλάξω τους θεσμούς όπου δεν λειτουργούν και δεν αφήνω σε άλλους αυτή την ευθύνη. Λέω όχι στον ένα σωτήρα, ναι στις ομάδες. Η δεύτερη ομάδα αφορά την αλλαγή στάσης στην καθημερινότητά μας. Γίνομαι ενεργός πολίτης, όχι παθητικός ψηφοφόρος. Προσπαθώ να είμαι παράδειγμα για τους άλλους και να μην περιμένω από τους άλλους. Είμαι εθνικά υπερήφανος. Αναγνωρίζω ότι η χώρα μας μπορεί να μας στηρίσει αρκεί να εργαστώ παραγωγικά. Υιοθετώ αρχές και κοινωνικά πρότυπα. Εμπνέομαι από αυτά και τα προωθώ στη νέα γενιά. Η τρίτη ομάδα αφορά την αλλαγή στάσης στην επιχείρησή μας. Πολεμώ τη διαφθορά και την αναξιοκρατία. Συνεργάζομαι με άλλες επιχειρήσεις και επιχειρηματίες. Εργάζομαι ομαδικά στην επιχείρησή μου. Συμμετέχω στη δημιουργία κοινών αναπτυξιακών στόχων και εμπλέκω την επιχείρησή μου σε συμπράξεις. Αναγνωρίζω ότι η κοινωνία μέσα στην οποία επιχειρώ είναι εξίσου σημαντική με την επιχείρησή μου. Φίλες και φίλοι, η αλλαγή, η ανατροπή ξεκινάει από εμάς τους ίδιους, από μέσα μας. Μόνο έτσι θα είναι μια αλλαγή πραγματική που θα εγγυάται διάρκεια και ανάπτυξη. Το ζητούμενο λοιπόν δεν είναι η αντίδραση στη σημερινή κρίση, αλλά η δράση για το καινούριο, για το χτίσιμο του αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ.